Γεια σας και πάλι φίλες μου, χαίρομαι πολύ που είστε πάλι εδώ πίσω στο κανάλι μου. Για όσες είστε πρώτη φορά και δεν με ξέρετε, είμαι η Λίτσα. Και σήμερα σας έχω ετοιμάσει ένα βίντεο που θα είναι haul, αγορές, make-up, όλα τα προϊόντα, τις οποίες τις έκανα πρόσφατα. Όμως ταυτόχρονα θα σας εξηγώ και θα σας λέω αν μου άρεσε ή όχι, γιατί τα έχω δοκιμάσει όλα. Οπότε, αν σας ενδιαφέρει να δείτε κάτι τέτοιο, μείνετε να παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο. Πριν περάσω όμως στα προϊόντα, να σας πω ότι θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω στην παρέα μου στο Instagram, γιατί εκεί τα λέμε πιο τακτικά και έχουμε καθημερινή επαφή, αλλά και στη σελίδα μου στο Facebook. Θα σας έχω όλα τα απαραίτητα link κάτω στο κουτί περιγραφής. Και αν είστε για πρώτη φορά εδώ και δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή στο κανάλι μου, να κάνετε τώρα και να πατήσετε και το κουδουνάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω ένα νέο βίντεο, γιατί δεν έχω κάποια συγκεκριμένη μέρα που ανεβάζω βίντεο, προσπαθώ να ανεβάζω όσο πιο συχνά μπορώ, αλλά λόγω της καθημερινότητας δεν μπορώ να είμαι συνεπής και να ορίσω μια συγκεκριμένη μέρα. Οπότε, κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Πάμε όμως να περάσουμε στα προϊόντα που αγόρασα. Και είναι πολλά. Πρόσφατα, όσοι με παρακολουθείτε και στο Instagram, είχατε δει ότι είχα πάει στο meetup της Γιώτας, της πολύ αγαπημένης μας Γιώτας, που κάνει φοβερά μακιγιάζ, και αν δεν την ακολουθείτε, να πάτε να την ακολουθήσετε, γιατί κάνει φοβερή δουλειά πραγματικά. Και ήθελα να δω από κοντά τα καινούργια, τα powder puff lippy, αυτά εδώ, τα κραγιόν αυτά εδώ, τα οποία αφήνουν έτσι μια αίσθηση πούδρας. Είναι αρκετά matte και μπορώ να πω ότι είχε κάποιες αποχρώσεις. Δεν θυμάμαι τώρα πόσες, αλλά αρκετές αποχρώσεις και σε πιο nude, αλλά και σε πιο έντονα χρώματα. Λοιπόν, η συσκευασία του είναι έτσι με σφουγγαράκι. Μισό λεπτό, να σας τη δείξω. Είναι έτσι με το σφουγγαράκι αυτό. Και θα σας κάνω και ένα swatch. Η συγκεκριμένη απόχρωση που πήρα είναι ίσως η πιο φυσική, όχι ίσως, είναι η πιο nude απόχρωση που υπάρχει, που είναι πάρα πολύ κοντά στο φυσικό χρώμα των χιλιών, γιατί ήθελα να πάρω μια τέτοια απόχρωση και λέγεται Best Buds. Λοιπόν, μου άρεσε πάρα πολύ σαν απόχρωση, μου άρεσε πάρα πολύ σαν εφή, γιατί αφήνει την αίσθηση της πούδρας, κάνει τα χείλη να φαίνονται ότι είναι βελούδινα πραγματικά και εμένα αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν είναι καθόλου σταθερό, είναι από τα κραγιόν τα οποία θα φύγουν αν θα φάσει, αν θα γλύφει συνέχεια τα χείλη σε όλα αυτά. Αλλά το θετικό που έχει το συγκεκριμένο προϊόν είναι αυτό το πολύ ωραίο αποτέλεσμα βελούδινα χείλη. Και είμαι πάρα πολύ περίεργη να το δοκιμάσω και σε κάποια πιο σκούρα απόχρωση, γιατί πραγματικά φαίνεται σαν να είναι το φυσικό χρώμα των χείλων, σαν να είναι η προέκταση των χείλων. Αρνητικά! Γιατί θα πούμε και αρνητικά. Η συσκευασία αυτή με το σφουγγαράκι, παρόλο που είναι πάρα πολύ εύχριστο να το βάλεις στα χείλη σου, δεν διευκολύνει πάρα πολύ για να κάνεις το περίγραμμα. Και κοπέλες σαν και εμένα που δεν έχουμε συγκεκριμένο περίγραμμα και ίσως δεν έχουμε και τα πολύ ζουμερά χείλη, οι κοινές θνητές δηλαδή, όλες οι γυναίκες σαν και εμένα, δυσκολεύομαι πάρα πολύ να κάνω περίγραμμα. Ευτυχώς η συγκεκριμένη απόχρωση είναι μια πάρα πολύ φυσική, οπότε και αν το βάλω έτσι και φύγω δεν πειράζει, όμως πάντα θα αφιερώσω λίγο χρόνο να βάλω ένα περίγραμμα για να δώσει λίγο ένταση στις άκρες των χιλιών και να δημιουργήσει έτσι ένα ωραίο σχήμα. Δεν ξέρω τι γίνεται με τα πιο έντονα χρώματα, φαντάζομαι όμως το ίδιο πρόβλημα θα υπάρχει και σε εκείνα. Αν τα έχετε δοκιμάσει, γράψτε μου κάτω στα σχόλια, γιατί θα ήθελα πραγματικά, έχω βάλει στο μάτι ένα πάρα πολύ ωραίο κοραλί για το καλοκαίρι και να αφήνει αυτά τα βελούδινα χείλη και να φαίνεται σαν να είναι το φυσικό χρώμα των χιλιών. Ένα άλλο αρνητικό είναι ότι εάν τα χείλη σου είναι αφυδατωμένα, μην το βάλεις. Πραγματικά θα δείχνει πάρα πολύ χάλια επάνω στα χείλη. Θέλει μαλακά χείλη, ενυδατωμένα χείλη, έτσι ώστε να γράψει ωραία και να αναδείξει ουσιαστικά και το χρώμα και το προϊόν. Αν έχεις έστω και λίγα σημεία τα οποία είναι στεγνά, θα πάει και θα κάτσει εκεί το προϊόν, θα φαίνεται πιο έντονη όλη αυτή η ξηρότητα που υπάρχει στα χείλη, οπότε δεν θα έχει ωραίο αποτέλεσμα. Αν λοιπόν ανήκετε στην κατηγορία η οποία έχει ζουμερά ωραία χείλη σχηματισμένα από μόνα τους και δεν είναι αφυδατωμένα, τότε αυτό το κραγιόν σας το συστήνω ανεπιφύλακτα. Αυτή την κατηγορία, τα Powder Puff Lippy. Δεύτερο προϊόν που πήρα από την NYX είναι αυτό εδώ το eyeliner. Δεν ξέρω αν φαίνεται αυτό εδώ. Το οποίο είναι το Vinyl Liquid Liner. Είναι το πιο μαύρο liner που είχε για έντονο μαύρο. Λοιπόν, το πινελάκι του ξεβιδώνει.
και έχει αυτό το πάρα πολύ ωραίο λεπτό πινελάκι. Είναι ένα υγρό προϊόν το οποίο πραγματικά διευκολύνει πάρα πολύ για να κάνεις τη γραμμή του eyeliner. Γλιστράει επάνω στο βλέφαρο και σε βοηθάει χωρίς να πιέζεις το βλέφαρο να κάνεις τη γραμμή που θέλεις. Πραγματικά εμένα με διευκολύνει πάρα πολύ. Έχω δοκιμάσει και άλλα υγρά eyeliner από άλλες εταιρείες, άλλα είναι λίγο πιο υγρά, άλλα είναι λίγο πιο στεγνά. Αυτό για μένα προσωπικά, γιατί το eyeliner, όπως βέβαια και τα υπόλοιπα προϊόντα μακιγιάζ, έχει να κάνει καθαρά με το τι βολεύει την κάθε μία γυναίκα. Εμένα αυτό με βόλεψε πάρα πολύ και μου αρέσει. Είναι αρκετά μαύρο και όταν στεγνώνει αφήνει πραγματικά αυτή την αίσθηση του βινιλίου. Αφήνει μία αίσθηση δηλαδή γυαλάδας εκεί που έχεις βάλει τη γραμμή σου και είναι πάρα πολύ έντονο μαύρο. Οπότε, ναι, σας οστισίνω ανεπιφύλακτα για όλες τις γυναίκες. Την ίδια ημέρα που είχα πάει και στο meetup της Γιώτας, έκανα μια βόλτα στην Ερμού και βέβαια στην Ερμού, τι άλλο έχει, ολοκαλλητικά, μπήκα μέσα στο Hondo, γιατί έψαχνα να βρω βασικά ένα concealer της Catrice. Δεν το βρήκα, καθόλου σπάνιο, κάθε φορά που πάω στο Hondo στην Ερμού, δεν το βρίσκω, γιατί ούτε στην περιοχή μου τα βρίσκω ποτέ. Πήρα όμως κάποια άλλα πραγματάκια, πήγα στο stand της Essence και πήρα αυτή εδώ τη μάσκαρα, η οποία είναι μια διάφανη μάσκαρα και είναι για τα φρύδια. Και έρχεται σε αυτό εδώ το βουρτσάκι, το οποίο δεν ξέρω αν φαίνεται, απ' τη μία είναι πιο έντονες οι τριχούλες του, αλλά άμα το γυρίσεις δεν φαίνεται τώρα καλά, το ξέρω, γιατί είναι διάφανο. Έχει τζέλ μέσα. Λοιπόν, το έχω δοκιμάσει, μου φαίνεται πάρα πολύ καλό. Δεν μετακινεί το προϊόν το οποίο έχεις βάλει για να βάψεις τα φρύδια σου και τα σταθεροποιεί χωρίς να τα νιώθεις κοκαλωμένα. Δεν το έχω δοκιμάσει σε πάρα πολύ σκληρές συνθήκες, δηλαδή συνήθως όταν βγάζεις, βάζεις ρούχα είσαι στη δουλειά και κινείσαι και όλα αυτά, δεν το έχω δοκιμάσει σε τέτοιες συνθήκες, γιατί δεν έχω και τόσο μεγάλο πρόβλημα, η αλήθεια είναι, με τα φρύδια μου, έτσι ώστε να μην κάθω στη θέση τους, αλλά ήθελα να έχω ένα προϊόν, είναι πάρα πολύ οικονομικό, να σας πω ότι τις τιμές σας έχω αναλυτικά γραμμένες κάτω στο κουτί περιγραφής για να μπείτε να τα δείτε, και έμεινα πολύ ικανοποιημένη από αυτό το προϊόν, γιατί είναι και αρκετά μεγάλη η ποσότητά του, είναι 6 ml. Και δεύτερη αγορά που έκανα από το Hondo Center είναι από Essence, αυτή εδώ η μάσκαρα. Είναι η Last Princess Volume μάσκαρα. Βασικά έψαχνα να πάρω την πράσινη, η οποία έχει γίνει και ένας δώρος αυτή στο YouTube γενικότερα, ότι είναι πάρα πολύ καλή. Δεν την είχε. Τι φαινόμενο κι αυτό. Λοιπόν, και κατέληξα να πάρω αυτή και μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι και η μάσκαρα που φορά αυτή τη στιγμή. Πάρα πολύ οικονομική, θα σας δείξω λίγο το βουρτσάκι της, έχει αυτό το καμπυλωτό, κάνει έτσι διαφορετικά, είναι αλλού λίγο πιο εξογκωμένο, αλλού πιο μαζεμένο, αν το δείτε, δεν είναι ίδιο σε όλες του τις πλευρές δηλαδή. Κάνει πάρα πολύ ωραίες τις βλεφαρίδες, τις ξεχωρίζει, δίνει όγκο, δίνει λίγο μήκος, πιο πολύ δίνει όγκο. Κάνει λίγα κουμπάκια, πάρα πολύ λίγα κουμπάκια, αλλά δεν πέφτει καθόλου από κάτω και εγώ που έχω ένα θέμα με αρκετές μάσκαρα, ακόμα και με πάρα πολύ ακριβές μάσκαρα, ότι μου λερώνουν αυτό εδώ το σημείο, δεν ξέρω γιατί το παθαίνω αυτό, αυτή δεν μου το έχει κάνει, οπότε μου αρέσει πάρα πολύ και είναι και πάρα πολύ καλή η τιμή της. Στη συνέχεια μπήκα στα H&M, δεν μπήκα για ρούχα, και πήρα και κάτι ρούχαλακια. Πήρα όμως το αγαπημένο μου beauty blender, το αγαπημένο μου σφουγγαράκι, το οποίο έχει μόνο 3 ευρώ και το έχω λατρέψει πραγματικά. Είναι αυτό εδώ, makeup sponge. Λοιπόν, δεν λέει κάτι άλλο. Το χρησιμοποιημένο είναι αυτό εδώ που έκανα σήμερα το μακιγιάζ μου και είναι βρεγμένο, γι' αυτό και είναι και λίγο πιο μεγάλο. Είναι πάρα πολύ μαλακό. Δεν έχω χρησιμοποιήσει το original beauty blender, οπότε δεν μπορώ να το συγκρίνω με το συγκεκριμένο. Όμως από κάποια άλλα οικονομικά beauty blender που έχω χρησιμοποιήσει, σφουγγαράκια αυτού του τύπου βασικά, είναι το καλύτερο και έχει μόνο 3 ευρώ. Και βέβαια πήρα 2 γιατί θέλω να τα αλλάζω συχνά και μ' αρέσει πάρα πολύ, πραγματικά σας το συστήνω ανεπιφύλακτα, είναι ένα πάρα πολύ καλό προϊόν από τα H&M, 3 ευρώ μόνο. Στη συνέχεια θα σας δείξω προϊόντα τα οποία τα αγόρασα από την έκθεση που έγινε στο Παλαιό Φάληρο, την Κοσμέτικα, δεν τη θυμάμαι πώς τη λένε αυτή την έκθεση, θα σας την έχω γραμμένη κάπου για να τη δείτε.
Για αυτή την έκθεση δεν έχω να πω τα καλύτερα λόγια. Ήταν πάρα πολύ λίγες εταιρείες, από τις γνωστές τουλάχιστον, αλλά και από τις υπόλοιπες είχε πιο πολύ αισθητική, όχι τόσο μακιγιάζ, όχι τόσο νύχια, νύχια δεν είχε σχεδόν τίποτα. Γενικότερα αυτή η έκθεση από το θέμα της οργάνωσης και όλα αυτά εμένα λίγο δεν με έχει τραβήξει και τόσο πολύ, όμως είναι δίπλα στο σπίτι μου και σκέφτηκα να πάω να δω ποιες εταιρείες είναι, ήξερα ότι θα είναι εκεί η England και η MUA, οπότε ήθελα να πάω, και έτσι θα σας δείξω τώρα τι ακριβώς πήρα από εκεί. Θα ξεκινήσω από England και πήρα αυτό εδώ, το οποίο είναι το Duraline, είναι ένα καταπληκτικό προϊόν, το οποίο κάνει τι, έρχεται με σταγονόμετρο, δεν είναι για το μακιγιάζ, είναι για τα προϊόντα μακιγιάζ. Οτιδήποτε σας έχει πήξει, οτιδήποτε έχει στεγνώσει, όπως κάποια υγρά eyeliner, π.χ. Maybelline, όπως τα pomade για τα φρύδια, π.χ. L'Oreal, π.χ. England που έχω από την ίδια εταιρεία και είναι πάρα πολύ ωραίο, με αυτό έχω κάνει τα φρύδια μου και θέλω να σας πω ότι το σημερινό μακιγιάζ είναι το τρίτο που κάνω σήμερα, γιατί έχω γυρίσει και ένα άλλο βίντεο, θα σας πω στη συνέχεια. Οπότε δεν το κούνησα από τη θέση του, καθάρισα όλο το υπόλοιπο πρόσωπο και πραγματικά δεν πήγε πουθενά. Στο δεύτερο μακιγιάζ χρειάστηκε λίγο να φτιάξω τις γραμμές μου, στο τρίτο τίποτα. Τίποτα. Είχε γύρω στα 7 ευρώ αν θυμάμαι καλά και είναι μια ποσότητα η οποία είναι στα 9 ml, αρκετή για να κρατήσει πάρα πολύ καιρό και για να μας βοηθήσει να φτιάξουμε, να επαναφέρουμε τη σύσταση των προϊόντων που έχουν στεγνώσει. Θέλει λίγες σταγόνες, 1-2 σταγόνες και το αφήνεις και το ρουφάει. Εγώ να σας πω ότι κάποια τα δούλεψα λιγάκι με μία οδοντογλυφίδα, έτσι ώστε να πάει και λίγο πιο κάτω και τα έφερα, τα έκανα ίσως και λίγο πιο κρεμώδες από αυτό που ήταν πριν και με διευκολύνει πολύ περισσότερο, μπορώ να πω. Όπως και το gel αυτό που έχω για τα φρύδια από England, το οποίο έγινε ακόμα πιο υγρό και με διευκολύνει περισσότερο στο να σχηματίσω τα φρύδια μου και έχω παρατηρήσει ότι από τότε που το έχω κάνει έτσι, έχει και μεγαλύτερη διάρκεια το προϊόν επάνω στο πρόσωπό μου. Σας λέω σήμερα, το τρίτο μακιγιάζ. Δεν το έχω πειράξει το φρύδι. Από το πρωί. Στη συνέχεια πήγα στο περίπτερο της MUA, Makeup Academy. Και βέβαια, επειδή είχε γίνει πάρα πολύ δώρος για αυτήν εδώ την παλέτα, νάτι αυτή, την Fire Vixen, 15 αποχρώσεις. Να σας την ανοίξω να τη δείτε. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ. Νομίζω ότι πάρα πολλοί από εσάς ίσως την έχετε δει, κάτσε γιατί γυαλίζει, εδώ δεν γυαλίζει, πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι πάρα πολλές από εσάς την έχετε δει, έχει πολύ ωραίες αποχρώσεις του πορτοκαλί, του ροζ, έχει γκρι, έχει νουντ, έχει σίμερ, έχει φανταστικές αποχρώσεις και θέλω, δεν την έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ, σας την έχω δοκιμάσει λιγάκι, θέλω όμως πολύ σύντομα να κάνω ένα ολοκληρωμένο μακιγιάζ. Πείτε μου αν θέλετε να δείτε tutorial με αυτή εδώ την παλέτα, γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε να δείτε και με αυτή εδώ την παλέτα tutorial, γιατί θα κάνω κάποιο μακιγιάζ αλλά δεν ξέρω αν θα το γυρίσω σε βίντεο, αν το θέλετε όμως θα το κάνω. Λοιπόν, θα σας κάνω έτσι μερικά swatches για να δείτε, θα πάω σε μία nude. Λοιπόν, και θα την κάνω εδώ. Θα βάλω και αυτή που είναι λίγο πιο shimmer. Έχει πολύ ωραία απόδοση και θα πάω και σε αυτή που είναι λίγο πιο έντονη. Λοιπόν, να τα, αυτά τα τρία. Το ξέρω, να τα, εδώ σας φαίνονται καλύτερα. Είναι τρεις αποχρώσεις. Γράφουν πάρα πολύ ωραία. Μπλεντάρονται ωραία από το λίγο που την έχω δοκιμάσει. Και ανυπομονώ να κάνω ένα ολοκληρωμένο μακιγιάζ. Θεωρώ ότι έχει χρώματα τα οποία είναι πάρα πολύ ωραίες, ζεστές αποχρώσεις για να κάνετε καθημερινό μακιγιάζ και βέβαια να δώσετε την πινελιά που θέλετε με τα πιο έντονα χρώματα και είναι σούπερ. Είναι μια παλέτα που πραγματικά ταιριάζει σε πάρα πολλές επιδερμίδες, σε πάρα πολλά πρόσωπα. Δεύτερη αγορά που έκανα από την MUA είναι το Velvet Lip Laguerre. Αυτό εδώ είναι το κραγιόν που φοράω αυτή τη στιγμή στα χείλη μου. Είναι σταθερό. Παιδιά, 5 ευρώ. 5 ή 5,5. Δεν θυμάμαι, θα σας έχω τις τιμές ακριβώς από κάτω. Το σφουγγαράκι του με το απλικατέρ του αυτό εδώ πέρα. Τι να πω, ότι στρώνει πάρα πολύ ωραία. Ότι πραγματικά δεν κάνει κομματάκια. Δεν κάθεται στα κενά. Δεν ξεφλουδίζει. Δεν πάει πουθενά. Πουθενά όμως.
έχω μείνει ενθουσιασμένη. Είναι η απόχρωση ράβης. Δεν είναι τόσο φούξια όσο φαίνεται αυτή τη στιγμή στο φακό. Είναι λίγο πιο... πώς να το πω, το χρώμα αυτό. Έχει λίγο από σάπιο μήλο που κάνει όμως λίγο αναμειγμένο με φούξια. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Η Μυραράκη ίσως θα μπορούσε να με καταλάβει. Θα μπορούσαμε να κάνουμε παρέα με τη Μυραράκη, αλήθεια. Στα χρώματα θα τα βρίσκαμε τέλεια. Τέλος πάντων, είναι μια πάρα πολύ ωραία απόχρωση και ανυπομονώ να δοκιμάσω και κάποιες άλλες αποχρώσεις που τις έχω βάλει στο μάτι. Απλά δεν είχα ξαναπάρει και ήθελα να δοκιμάσω και έχω μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένη. Σας συνιστώ ανεπιφύλακτα. Είναι οικονομικότατα και είναι πραγματικά πολύ ωραίο προϊόν. Και εννοείται δεν γινόταν να μην περάσω από το περίπτερο της W7, από το οποίο πήρα 3 προϊόντα. Πήρα ένα make-up, το Photoshoot, 16 ώρες, Badge Proof Foundation, αυτό εδώ, στην απόχρωση... θα τη βρω. Στην απόχρωση Natural Base. Λοιπόν, και πήρα και 2 παλέτες. On the Rocks, Delicious. Το μακιγιάζ που έχω κάνει σήμερα είναι με την Delicious. Είναι αυτή εδώ η παλέτα. Όλες ξέρετε ότι είναι dupes από γνωστή φίρμα, ας θυμούμε, Αναστάσια Beverly Hills. Λοιπόν, δεν μπορώ να συγκρίνω την παλέτα αυτή με την κανονική, γιατί δεν την έχω στην κατοχή μου. Εγώ θα σας μιλήσω αποκλειστικά με την παλέτα που κρατάω στα χέρια μου, την Delicious. Ξεχνάμε ότι είναι dupe από την Αναστάσια Beverly Hill, τα ξεχνάμε όλα. Λοιπόν, έχει πολύ ωραίες αποχρώσεις, όπως βλέπετε, έχει και nude χρώματα, έχει και πιο ροζέ και πιο κοκκινοπά και πιο καφετιά. Μπορείς να κάνεις πάρα πολύ ωραία make-up look, πιο ήσυχα, πιο έντονα ανάλογα τι θέλεις. Όπως σας είπα, το σημερινό μου μακιγιάζ εδώ έχει τρέξει λίγο, το μάτι μου ταλαιπωρήθηκε από το... ναι, πάρα πολύ ωραία. Είναι τα δάκρυα, από τη συγκίνηση. Μισό λεπτό να το διορθώσω. Το διόρθωσα λιγάκι, αλλά παιδιά το μάτι μου δακρύζει συνέχεια, θα με συγχωρήσετε. Θα είναι το ένα μάτι λίγο μου τζουρωμένο. 3 μακιγιάζ ήταν αυτά σήμερα. Τέτοιο ντεμακιγιάζ και τέτοιο μακιγιάζ δεν το έχει ξαναζήσει. Οπότε δεν πειράζει, θα έχει μια μικρή ατέλεια. Θα βλέπετε το άλλο μάτι που είναι πιο καλό. Γιατί αυτό είναι λίγο ερωτηματικό. Αυτό μου δακρύζει πάντα όταν ερεθιστεί. Δεν ερεθίστηκε τις σκιές. Έχω ευαισθησία οτιδήποτε και να χρησιμοποιήσω. Αυτό το μάτι δακρύζει. Είναι συγκίνητο, τι να κάνουμε. Λοιπόν, πάμε να προχωρήσουμε λοιπόν στην παλέτα. Έχει καλό μπλεντάρισμα. Δεν θα έλεγα super, δεν την έχω δοκιμάσει όμως και πάρα πολύ. Ουσιαστικά σήμερα ήταν το πρώτο ολοκληρωμένο μακιγιάζ που έκανα με την συγκεκριμένη. Έχει, όχι fallout, kickback έχει. Οπωσδήποτε θα τεινάζετε το πινελάκι σας. Μισό λεπτάκι να σας δείξω τι εννοώ. Δεν μου το έκανε βέβαια σε όλες, αλλά για να δούμε τώρα μία τυχαία. Λοιπόν, κοιτάξτε, παίρνω, να σας δείξω κιόλας, παίρνω από αυτή εδώ και δεν ξέρω αν φαίνεται. Φεύγει πολύ σκιά. Όμως δεν μου έκανε fallout, δηλαδή έστρωσε πάρα πολύ καλά. Με αυτόν τον τρόπο, τεινάζοντας το πινελάκι, έστρωσε πάρα πολύ ωραία. Σας λέω, θέλω να την ξαναδουλέψω κάποια στιγμή, να ξανακάνω ένα μακιγιάζ με αυτήν για να καταλάβω αν μπλεντάρονται, γιατί ήταν λίγο ταλαιπωρημένο σήμερα το δέρμα μου, η αλήθεια είναι. Οπότε κάπου εκεί μπορεί να χάθηκε λιγάκι το πραγματικό, αν είναι δηλαδή όντως αν μπλεντάρονται πολύ ωραία ή αν λίγο καλύτερα από άλλες παλέτες οικονομικές, γιατί είναι πάρα πολύ οικονομικές. Το πινελάκι μια... θα μου πες. Μιας που μιλάμε για το πινελάκι, να σας πω ότι έχει αυτό το πινελάκι, το οποίο έχει η μία πλευρά του. Είναι φούντοτη και είναι αρκετά μαλακό. Δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα που βγαίνει σκιά. Και από την άλλη, όχ, ναι, αυτό είναι συγχωριστημένο από τις σκιές. Έχει αυτό το λεπτό, το οποίο επίσης είναι πάρα πολύ καλό. Δηλαδή σε καμία περίπτωση δεν το πετάτε αυτό το πινέλο. Μπορεί να μην είναι τόσο καλό όσο είναι... τα πινέλα που έχετε στη συλλογή σας, αλλά σίγουρα είναι πάρα πολύ καλό. Θα σας κάνω έτσι και μερικά swatches για να τα δείτε. Πού να πάμε, ποιο είναι το καθαρό δάχτυλο? Αυτό είναι ένα καθαρό δάχτυλο. Θα βάλω αυτή την ωραία σκιά, την οποία δεν την χρησιμοποίησα σήμερα στο μακιγιάζ. Αυτή είναι εδώ. Και με ένα δάχτυλο που έχει περισσέψει, ας πάμε με αυτό εδώ. Θα σας βάλω και αυτή την σήμερα.
η οποία δεν φαίνεται πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτά είναι τα swatches. Όπως βλέπετε, οι τρεις, εκτός από τη δεύτερη, που δεν είχε τόσο, εκτός από αυτή εδώ, που δεν έγραψε τόσο πολύ καλά, οι άλλες έχουν αποδώσει το χρώμα τους κανονικά. Θα τη δω, θα την ξανατσεκάρω, πιστεύω όμως ότι αξίζει τα λεφτά της, γιατί έχει γύρω στα 10 ευρώ. Υπάρχει σε πάρα πολλά e-shops και είναι και σε πάρα πολύ καλή τιμή. Λοιπόν, πριν περάσω στην δεύτερη παλέτα που πήρα, θα περάσω στο... Γιατί ξέχασα να σας πω γι' αυτό. Το ξέχασα να σας πω τις λεπτομέρειες για αυτό το make-up. Σας το προανήγγυλα ποιο είναι, αλλά δεν σας είπα τι ακριβώς συμβαίνει με αυτό το make-up. Λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, είναι στην απόχρωση Natural Base. Εγώ συνήθως αυτή την απόχρωση παίρνω σε όλες τις εταιρείες. Το δοκίμασα, υποτίθεται. Στο χώρο εκεί που το δοκίμασα ήταν πάρα πολύ ωραία η απόχρωση. Μου φαίνονταν ότι είναι η δική μου η απόχρωση. Έλα μου ντε που το δοκίμασα στο σπίτι και γκριζάρι. Με χλωμιάζει. Έχω κάνει το μακιγιάζ μου σήμερα με αυτό εδώ το foundation. Σας έχω και πλάνα για να βλέπετε την ώρα που το κάνω. Από τη μία πλευρά, από τη μισή πλευρά του προσώπου, από την δεξιά, είχα κάνει και correcting με πράσινο κορέκτορα, γιατί έχω τα σημάδια, τα σπυράκια. Από την άλλη πλευρά δεν έκανα. Θέλω να σας πω ότι το άπλωσα από τη μία πλευρά με το beauty blender και από την άλλη με το σφουγγαράκι. Με το beauty blender απλώθηκε ίσως λίγο καλύτερα. Δεν έκανε όμως τρελή κάλυψη. Έκανε κάλυψη, εγώ θα ήθελα λίγο περισσότερο γιατί έχω διάφορα προβλήματα στο πρόσωπό μου αυτή τη στιγμή, οπότε θέλω προϊόντα τα οποία να έχουν καλύτερη κάλυψη, όμως δεν στέγνωνε ματ, ήτανε λες και έχω βάλει λάδι στο πρόσωπό μου, το αισθανόμουν πάρα πολύ υγρό και παρόλο που το σέταρα με πούδρα, συνεχίζει να έχει γυαλάδες στη μύτη, στο πηγούνι και σε σημεία τα οποία δεν θα έπρεπε. Φοράς ένα foundation για να καλύψεις κάποια πράγματα, να διορθώσεις ατέλειες, όχι για να γυαλίζεις σαν το ποντικό. Μπορεί να μην ταιριάζει στο δικό μου δέρμα, δεν ξέρω, αλλά εμένα αυτό το πράγμα δεν μου άρεσε. Επίσης κάτι άλλο που δεν μου άρεσε, που δεν το είχα προσέξει, είναι ότι παιδιά στη συσκευασία δεν έχει ένα applicator. Έχει αυτή την τεράστια τρύπα, την οποία πας να βάλεις προϊόν και πέφτει πάρα πολύ γιατί δεν βλέπεις κιόλας πόσο έχει. Και θεωρώ ότι για την ποσότητα που χρειάστηκε να βάλω στο πρόσωπό μου για να κάνω την κάλυψη που επιθυμούσα, παρόλο που μετά συμπλήρωσα με κονσίλερ εννοείται, ήταν πάρα πολύ μεγάλη η ποσότητα. Και θα τελειώσει γρήγορα. Είναι 28 ml, ήταν πάρα πολύ οικονομικό, δεν θυμάμαι τώρα γύρω στα 7-8 ευρώ, αλλά δεν έμεινα και τόσο ευχαριστημένη. Πολύ γυαλάδα ρε παιδί μου, πολύ γυαλάδα. Δηλαδή τώρα το αποτέλεσμα δεν ξέρω πώς σας φαίνεται. Γράψτε μου και εσείς κάτω στα σχόλια. Προσπάθησα να το σώσω πάρα πολύ με το κονσίλερ, με πούδρες. Να εδώ ας πούμε δεν έχω βάλει highlighter. Και το μακιγιάζ έχει γίνει πριν από 15 λεπτά. Κοιτάξτε τι έντονη γυαλάδα που έχει. Όπως και τα μάγουλα φαίνονται σαν να έχουν βγάλει λιπαρότητα. Δεν έχει βγάλει λιπαρότητα το δέρμα μου όμως. Είναι από το make-up. Οπότε νομίζω ότι το βλέπετε κι εσείς. Ήταν μια απογοήτευση αυτή. Και πάμε να περάσουμε στην On The Rocks. Την οποία τώρα τι να σας πω για την On The Rocks. Ότι την έχω ρωτευτεί. Αυτή. Την έχω ρωτευτεί. Σας έχω ετοιμάσει και ένα make-up tutorial, το οποίο μάλλον θα ανέβει μετά από αυτό το βίντεο. Όχι μάλλον, θα ανέβει μετά από αυτό το βίντεο. Έχει πάρα πολύ ωραίες αποχρώσεις. Λαδιά, πράσινα, κοκκινοπά, κανελή, τα χρυσά, τα γκλίτερ του, έχει τα μάτ του, έχει τα σίμερ του, έχει τις σκούρες αυτές εδώ, οι οποίες είναι πάρα πολύ δυνατές σκιές. Στην Delicious, ας πούμε, μου έλειπε μια πιο σκούρα δυνατή σκιά για να κάνω τα τελειώματά μου. Εδώ, παιδιά, αυτή είναι φοβερή, όπως και αυτή η πετρόλ. Τη λαδί αυτή τη λάτρεψα. Και η άλλη πάλι που ενώ τη βλέπεις για άσπρη, δεν είναι άσπρη, είναι μια πάρα πολύ ανοιχτόχρωμη η οποία κάνει ηριδισμούς και ροζίζει ελαφρώς και είναι φανταστική για πάνω από το φρύδι, για εσωτερική γωνία, αλλά και να δίνεις φως γενικότερα. Εδώ θα σας πω ότι κάνει φοβερό μπλεντάρισμα οι σκιές μεταξύ τους, δουλεύονται πάρα πολύ ωραία, θέλει όμως πάρα πολύ ελαφρύ χέρι και πολύ ελαφρύ το πινέλο επάνω, διότι είναι πολύ δυνατό το pigment που έχουνε και πραγματικά μπορείτε να καταστρέψετε μακιγιάζ. Θα σας δείξω λίγο γιατί και αυτή θέλει τίναγμα. Λοιπόν, έχω βάλει μία μικρή ποσότητα στο πινέλο. Ελπίζω να φανεί. Δεν ξέρω αν φαίνεται.
Εγώ το βλέπω πάντως. Σκόνη παντού. Θα το κάνετε πάντα. Αν την αγοράσετε, που για μένα αξίζει να την αγοράσετε, έχει πολύ ωραία χρωματάκια. Θα σας δείξω και στο tutorial πώς μπορείτε να δέσετε μαζί τα λαδιά με τα κόκκινα. Και εσείς οι γυναίκες που φοβόσαστε λίγο το πράσινο, να δείτε πόσο ωραίο το δένετε με άλλες αποχρώσεις. Έχω δει από άλλες κοπέλες που έχουν κάνει άλλα, τελείως άλλα διαφορετικά μακιγιάζ με τη συγκεκριμένη παλέτα και νομίζεις ότι είναι τελείως άλλο χρωματολόγιο και όμως είναι από την ίδια παλέτα. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη, μου άρεσε πάρα πολύ. Σας συστηνιστώ ανεπιφύλακτα, μόνο προσοχή αυτό. Να χτυπάτε πάντα το πινελάκι να φεύγει περί την ποσότητα και λίγο, πολύ απαλά. Σας ξαναλέω ότι δεν τη συγκρίνω με τις παλέτες της Anastasia Beverly Hills, οι οποίες υποτίθεται ότι είναι τα dupe, και η On The Rocks και η Delicious. Δεν έχω ιδέα και δεν μπορώ να τη συγκρίνω γιατί δεν τις έχω στην κατοχή μου εκείνες τις παλέτες. Εγώ τις κρίνω ως On The Rocks και Delicious, σαν να είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Αν λοιπόν με ρωτάγατε, θα σας έλεγα ότι ναι, την On The Rocks να την πάρετε. Θα την αγαπήσετε πραγματικά. Και θα συνεχίσω με τρία προϊόντα από Mia Cosmetics. Δεν τα γνώριζα, είναι καινούρια. Αν θυμάμαι καλά είναι από το Μιλάνο. Θα το σιγουρέψω όμως αυτό για να δω αν γράφει κάτι επάνω. Α, Ιταλία, Μιλάνο, σωστά. Λοιπόν, και πρόσφατα πήγα στο Περιστέρι, αν θυμάμαι καλά. Ναι, Περιστέρι που είναι και το μαγαζί τους. Είχαν ένα ανοιχτό, ένα open day. Και θέλησα να πάω από κοντά να γνωρίσω τα προϊόντα. Θα είναι στις εκθέσεις του Περιστερίου και στην Beauty. Νομίζω θα είναι και στις δύο εκθέσεις, αν θυμάμαι καλά. Οπότε θα έχετε την ευκαιρία όσες μπορείτε να έρθετε σε αυτήν την έκθεση να τα γνωρίσετε. Πήρα τρία προϊόντα. Λοιπόν, δύο lip liner και μία σκιά. Αυτή εδώ, μία shimmer σκιά. Θα σας τις δείξω τώρα αμέσως. Αυτή εδώ. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τα lip liner. Πήρα nude αποχρώσεις. Ήταν λίγο πιο ανοιχτές από αυτές που θα ήθελα. Θα σας δείξω, η μία είναι λίγο προς το ροζ. Είναι οι αποχρώσεις που μου αρέσουν εμένα. Αυτό εδώ. Αυτό το μολύβι, εδώ. Είναι προς το ροζ, πιο φυσικό. Μην το βλέπετε τόσο έντονα στο χέρι μου. Στα χείλη είναι πολύ πιο ουδέτερο. Και η άλλη απόχρωση είναι λίγο προς το καφέ. Επίσης πολύ φυσική απόχρωση. Έχω να πω ότι γράφουν πάρα πολύ ωραία. Είναι μαλακά μολύβια. Θα τα ήθελα ένα τσικ ίσως πιο βουτυρένια για να λιώνει ωραία και να σε βοηθάει να κάνεις το περίγραμμα. Είπαμε, δεν έχουμε τα τέλεια χείλη. Πρέπει να τα βοηθήσουμε λιγάκι. Και τα lip liner είναι η βοηθή μας για αυτό το πράγμα. Όμως είναι πάρα πολύ οικονομικά. 4 ευρώ, αν θυμάμαι καλά. Οι αποχρώσεις είναι... Λοιπόν, η μία, αυτή εδώ, η πιο καφετή, είναι η Nude Beige και το άλλο lip liner είναι σκέτο nude, το αυτό που ροζίζει λίγο. Ευχαριστημένη, παιδιά, με 4 ευρώ πραγματικά νομίζω ότι για τα λεφτά τους είναι πάρα πολύ καλά. Και η σκιά που πήρα είναι μία shimmer σκιά σε μπρονζέ. Οχ, μου έσπασε. Ναι. Μάλλον μου έσπασε. Μου έσπασε η θήκη. Θα βρω τρόπο να το φτιάξω. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ η shimmer σκιά, η οποία την έχω δοκιμάσει και μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι έτσι μπρονζέ. Θα σας κάνω έτσι ένα swatch, αλλά σιγά μη φαίνεται. Α, να το, εδώ το πιάσαμε. Αλλά έχει από κάτω τη άλλα. Θα την κάνω κάπου αλλού. Θα βρω χώρο, θα την κάνω εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι το swatch. Είναι έτσι μια πολύ ωραία χρυσή μπρονζέ, η οποία τη δοκίμασα στα μάτια μου και πραγματικά είχε πολύ ωραία απόδοση. Δεν είδα κάποια άλλα προϊόντα γιατί πραγματικά δεν είχα και πάρα πολύ χρόνο να καθίσω μετά εκεί. Μας παρουσιάσαν έτσι, μας κάνανε ένα μακιγιάζ. Όμως επειδή μου είπαν ότι θα είναι στην έκθεση, είπα θα τα δω εκεί. Επίσης ήταν αρκετά οικονομική, δεν θυμάμαι όμως τιμή, θα σας τα έχω όλα ακριβώς από κάτω στο κουτί περιγραφής. Αυτά ήταν λοιπόν τα προϊόντα που αγόρασα πρόσφατα, μακιγιάζ. Ελπίζω να σας άρεσαν, ελπίζω να σας βοήθησα με όλες αυτές τις λεπτομέρειες που σας είπα, τα υπέρ και τα κατά. Τα χρησιμοποιώ εδώ και περίπου 2 εβδομάδες, ίσως και λίγο παραπάνω κάποια, αλλά λίγο λιγότερο. Όμως προσπάθησα να τα χρησιμοποιήσω αρκετά έτσι ώστε να έχω μια καλή γνώμη να σας πω. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να του κάνετε like, γιατί αυτό με βοηθάει και μου δείχνει ότι σας αρέσουν τα βίντεο που κάνω. Και βέβαια, αν είστε καινούριοι στο κανάλι μου, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή,
να πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω ένα νέο βίντεο και θα χαρώ πάρα πολύ να τα λέμε καθημερινά στο Instagram και στη σελίδα μου στο Facebook. Στο Instagram κάνω και πάρα πολλά stories, σας δείχνω και άλλα πράγματα και η επικοινωνία μας εκεί είναι ακόμα ευκολότερη και καλύτερη. Οπότε, μην ξεχάσετε, θα ανέβει tutorial με την On The Rocks, το οποίο είναι ένα δραματικό look. Όμως, με την On The Rocks, να συμπληρώσω, θέλω να πω κι άλλα για την On The Rocks, να ξέρετε ότι μπορείτε να κάνετε και πιο καθημερινά και πιο απλά μακιγιάζ, όχι το τόσο έντονο που έκανα εγώ, απλά παρασύρθηκα. Η αλήθεια, αλλά το χάρηκα πάρα πολύ. Οπότε, όταν θα ανέβει, να μπείτε να το δείτε και εκείνο. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν έχετε χρησιμοποιήσει κάποια από τα προϊόντα αυτά και πώς σας φάνηκε εσάς. Και μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά και να χαμογελάτε κάθε μέρα. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.